φύγει. Βίντεο Panasonic F75 Edit. Μπορείς να κάνεις μοντάζ. Παλιότερα με 2 τέτοια βίντεο και ένα Super VHS βίντεο της Panasonic πάλι, φτιάχναμε κασέτες για τοπικά κανάλια όπως μια εκπομπή Άνθρωπος και Θάλασσα κτλ. Ένα πάρα πολύ καλό βίντεο, το οποίο μετά από 25 χρόνια παρουσίασε πρόβλημα στο τροφοδοτικό. Για να δούμε τι θα κάνουμε για να το σώσουμε. Ήδη το έχω φτιάξει, απλώς θα πούμε τις ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε σε ένα παλμοτροφοδοτικό switching, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εάν δεν δούλευε το πρώτο μέρος του τροφοδοτικού που είναι εδώ πέρα, δεν θα επιχειρούσα εδώ να το φτιάξω, διότι χρειάζεται παλμογράφο και πολύ καλό πολύμετρο. Είχαμε ως πρόβλημα στο δεύτερο μέρος του τροφοδοτικού, γιατί είναι 2 ανεξάρτητα από ό,τι ξέρουμε τα παλμικά τροφοδοτικά. Το δεύτερο μέρος είναι πιο εύκολο να ελεγχθεί, διότι μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις τάσεων με βάση το σασί, τις συνεχές τάσεις. Και είχε 4-5 καμένα εξαρτήματα, τα οποία προέκυψαν όλα από τους ηλεκτρολιτικούς, από 2 ηλεκτρολιτικούς οι οποίοι ήταν σκασμένοι. Για να πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, παλμοτροφοδοτικό της Panasonic στο βίντεο F75. Το πρόβλημά του είναι ότι όταν το βάζουμε στο ρεύμα δεν ανάβει καθόλου το display, μένει μόνιμα αναμένο το λαμπάκι στο διακόπτη on-off και γενικά δεν δουλεύει, δεν δουλεύουν τα μπουτόν, δεν δουλεύει τίποτα, μόνο ακούγεται το μοτέρ. Άρα πράγμα που σημαίνει ότι δουλεύει ένα μέρος του τροφοδοτικού, το βασικό δηλαδή, που είναι η παλμή παραγωγή, στο πρώτο μέρος του τροφοδοτικού. Εάν δεν δούλευε αυτό, δεν θα το έβαζα χέρι εδώ στο σπίτι, γιατί χρειάζεται παλμογράφο και δεν γίνεται η επισκευή με 2 οργανάκια, αν και αυτό εδώ βοήθησε πάρα πολύ. Το πρόβλημά του ήταν μετά τους παλμούς, που θα εξηγήσουμε εδώ πώς γίνει. Ήταν στο δευτερεύον κύκλωμα του μετασχηματιστή, στο οποίο μπορούμε να βάλουμε χέρι, να μετρήσουμε τάσεις συνεχές, γιατί αναφέρονται ως προς το σασί. Εδώ θα δούμε δεν αναφέρονται ως προς το σασί και έχουμε να κάνουμε με μιλισεκόν, πράγμα που δεν μπορείς να τα δεις αυτά αν δεν έχεις παλμογράφο. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Η τάση τροφοδοσίας 220 βολτ. Από εκεί πάμε σε ένα φίλτρο, το οποίο δεν κάνει τίποτα άλλο, παίρνει ένα αλλασσόμενο και ό,τι θόρυβο βρει μέσα ή κάποιο πικάρ και τα λοιπά, το φιλτράρει και βγάζει ένα καθαρό εναλλασσόμενο και το περνάει μετά από μία γέφυρα ανορθώσεως. Μετά την γέφυρα ανορθώσεως το δίνει σε ένα ποινίο. Παράλληλα με το ποινίο υπάρχει ο παλμικός εξαέρωση, η παλμική εξαέρωση. Τι μας κάνει αυτό? Δημιουργεί ένα παλμό, ο οποίος είναι, φανταστείτε, πολύ γρήγορα απότομα και μετά πέφτει. Κάνει αυτό και μετά πέφτει. Αλλά ο χρόνος είναι της τάξης των 8 μικροσέκον. Εγώ το κάνω με τα δάχτυλα τώρα για να το καταλάβω. Κάνει ένα απότομο και μετά πέφτει. Λοιπόν, αυτό δίνει κίνηση στη μίζα. Η μίζα, το βασικό της εξάρτημα, εδώ πέρα έχουμε 2 ζένερ, έχουμε 2 αντιστάσεις, ένα μπυκνωτή αν θυμάμαι καλά. Μετά πάμε στη μίζα. Η μίζα, το βασικό της εξάρτημα είναι ένας πυκνωτής ηλεκτρολιτικός, πολύ μικρός σε μικροφαράτ και πολύ μεγάλος σε τάση. Συνήθως είναι από 400 μέχρι 500 βολτ και κάτω από 2 μικροφαράτ. Η μίζα τι κάνει? Παίρνει αυτό τον παλμό και τον κάνει πολύ καθαρό και του κάνει κάπως έτσι, είναι αυτός ο παλμός. Της τάξης πια του 1 μικροσεκόν και το δίνει σε ένα τραντζίστορ.
Έτσι. Αυτό το τραντζίστορ, αφού το πολλόμαστε, ανοιγοκλίνει. Ανοιγοκλίνοντας, 2 λεπτάκια. Λοιπόν, είχαμε μείνει. Ανοιγοκλίνοντας, δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να κλείνει το κύκλωμα και να περνάει αυτός ο παλμός μέσα από αυτό εδώ. Να περνάει τάση πολύ μεγάλη. Δηλαδή αν το παρατηρήσουμε, έχουμε αυτό εδώ το πράγμα. Μέσα από μία αντίσταση, σε περίπτωση που γίνει κάποιο βραχύλωμα και τέτοια, να πέσει όλο το φορτίο εδώ και να μην έχουμε μεγαλύτερες καταστροφές. Ξέχασα βέβαια εδώ να αναφέρω μία ασφάλεια 220. Λοιπόν, άρα έχουμε ένα μπαλμό ο οποίος ανοιγοκλίνει πολύ γρήγορα το τραντζίστορ αυτό και έχουμε μία τάση εδώ πέρα μεταβαλλόμενη του παλμού αυτού, η οποία παγωγικά πηγαίνει σε αυτό το ποινίο και στο δευτερεύον. Τώρα αυτή η τάση είναι φθήνουσα. Θα γίνει με την εκκίνηση, με το που θα κλείσουμε το διακόπτη, θα γίνει 1-2 φορές, δεν ξέρω πόσο, και μετά θα πέσει, θα σταματήσει. Άρα θα σταματήσει να παράγει και τάση στο δευτερεύον. Θα πρέπει κάτι να κάνουμε, να τη συντηρήσουμε, κάτι σαν και αυτό που λέμε θετική ταλάντωση, στους πομπούς, ας πούμε, Hartley, Colpitts και τα λοιπά. Για να μπορέσουμε να τη συντηρήσουμε, την ώρα που έχουμε την πρώτη, δεύτερη εναλλαγή και μετά φθήνουσα, γιατί αυτό είναι παράλληλα, με το που το βάζουμε στην πρίζα δημιουργείται μια διαφορά τάσεως, δημιουργείται αυτός ο παλμός, ανοίγει αυτό το τραντζίστορ, αλλά θα ανοίξει 1-2 φορές και μετά θα κλείσει. Λοιπόν, αυτή όμως οι 1-2 φορές δημιουργεί μαγνητικό πεδίο. Αυτό το μαγνητικό πεδίο το παίρνουμε από ένα δεύτερο τύλιγμα βοηθητικό και μέσω μιας αντιστάσεως και 1-2 ζένερ το στέλνουμε στη βάση. Το κάνω πρόχειρα τώρα, δεν είναι έτσι ακριβώς, αλλά το κάνω χωρίς πολλά εξαρτήματα για να μπορούμε να γινόμαστε κατανοητοί. Το στέλνουμε στη βάση αυτή εδώ, σε ένα τραντζίστορ, το οποίο το βάζουμε παράλληλα στο τραντζίστορ που έχει κάνει την πρώτη κίνηση. Άρα τι έχουμε πετύχει τώρα? Έχουμε πετύχει το εξής. Υπάρχουν εξαρτήματα εδώ, αλλά τα βάζω για να μπερδευτούμε. Κοιτάω να έχουμε την κεντρική γραμμή, να συνειδητοποιούμε τι γίνεται. Έχουμε με το που το βάζουμε στην πρίζα, έχουμε εδώ πέρα μία κίνηση 1-2 φορές, δεν ξέρω πόσο γίνεται. Νομίζω είναι της τάξης των 2 φορές. Λοιπόν, ταυτόχρονα με τη μίζα, η μίζα δίνει αυτούς τους 2 παλμούς, ανοίγει αυτό, έτσι, γιατί αυτό είναι παράλληλα, αυτό είναι παράλληλα βασικά εδώ. Έτσι εδώ, από όταν θα δημιουργήσει τους 2 παλμούς, θα ανοίξει το τραντζίστορ με βάση τη μίζα και μετά τέλος. Αυτές όμως τις 2 φορές το μαγνητικό πεδίο πηγαίνει στο δευτερεύον, παράγει τάσεις 2 φορές, αλλά παράγει σε χρόνους μικρούς, λέμε, έτσι, 1 μικροσεκόν, 8 μικροσεκόν. Παράγει μία τάση αυτό εδώ. Αυτή την τάση την παίρνουμε, τη στέλνουμε εδώ πέρα και ενισχυμένη την ξαναβάζουμε στη βάση. Και έχουμε, ας το πω, δεν ξέρω αν είναι σωστός όρος, μια θετική ταλάντωση, γιατί ταλάντωση ξέρουμε στους πομπούς, πώς να την πω τώρα αυτήν? Μια θετική ταλάντωση, το οποίο ξανανοίγει αυτό και αρχίζει και δουλεύει το κύκλο. Στέλνει αυτό 2, αυτό παίρνει και στέλνει και αρχίζουμε και παράγουμε τάσεις. Οπότε μπορούμε στο δευτερόμετρο να πάρουμε τάσεις, να τις ανορθώσουμε και να τροφοδοτήσουμε το βίντεο ή τη συσκευή μας στην αυτοτηλεόραση κτλ. Γιατί εδώ θα παρατηρήσουμε ότι εδώ πέρα υπάρχουν πολλές διαφορετικές τάσεις τροφοδοσίας. Ωραία. Υπάρχει ένα προβληματάκι όμως τώρα. Το προβληματάκι είναι το εξής. Επειδή είναι ψήσιχνα τα σήματα και τα φορτία μπορεί να αυξομειώνονται ή με το οτιδήποτε, καταρχήν θα δούμε ότι αν μετρήσουμε πάντα, ξέχασα να σας πω ότι στο πρώτο μέρος του τροφοδοτικού οι τάσεις, για να μετρήσουμε τάσεις που είναι πολύ δύσκολο,
θέλει πολύ καλό πολύμετρο, μπορεί και να το κάψουμε. Δεν μπορούμε να τις μετρήσουμε με βάση το σασί. Αν παρατηρήσετε, μετά το δευτερεύον βάζουμε αγιώσεις. Εδώ πέρα τη μετρήσουμε είναι με βάση 90% το σημείο αυτό. Αλλά μην περιμένετε να δείτε μεγάλες διαφορές, διότι έχουμε μικροσεκόντ. Χρειάζεται να δουλέψει παλμογράφος. Λοιπόν, άρα οι τάσεις που μετράμε είναι με βάση 90% αυτό εδώ. Λοιπόν, τώρα, επειδή η τάση που δημιουργούμε εδώ πέρα είναι της τάξης πάνω από 300 βολτ, μάλιστα άμα μετρήσουμε εδώ θα δούμε όταν είναι ανεργοκλίνει αυτό φτάνει και στη συγκεκριμένη περίπτωση, αν θυμάμαι καλά, φτάνει τα 540 βολτ, έτσι, γιατί είναι υψίσυχνο και μπορεί με μία απότομη εναλλαγή του φορτίου από εδώ αυτό να φτάσει 670 regular, αυτόματος δηλαδή επιλογή αστάσης. Πρέπει με κάποιο τρόπο να το ισορροπούμε όταν έχουμε αυξομοιώσεις. Λοιπόν, ο κατασκευαστής έχει σκεφτεί το εξής. Έχει φτιάξει ένα όπτο, έχει τοποθετήσει μάλλον ένα όπτο, το οποίο παίρνει τη βασική τάση αυτή που τροφοδοτεί περισσότερο switching και τέτοια, και αφού την ανορθώσει, την εξομαλύνει, την παίρνει και τη δίνει σε ένα τραντζίστορ, πολλώνει ένα τραντζίστορ, τη βάση του, αλλά ταυτόχρονα πολλώνει και μία φωτοδίωδο. Ωραία. Η φωτοδίωδος κλείνει μέσα του τραντζίστορ. Δηλαδή εδώ έχει ας πούμε 13 βολτ, αλλά αυτά τα 13 πάνε και εδώ. Όταν μειώνονται αυτά, μειώνεται και εδώ πέρα, έτσι, και αυξομειώνει το φως της διόδου. Αυτό το φως το στέλνει, το παίρνει μάλλον το τραντζίστορ και πολλώνει ένα τρίτο εδώ τραντζίστορ μέσα στον αυτόματο επιλογία. Παιδιά, το κύκλωμα αυτό είναι πρόχειρο, έτσι, δεν είναι ακριβώς, έχει και εξαρτήματα. Σημασία είναι να καταλαβαίνουμε τι κάνει. Πολλώνει αυτό εδώ πέρα, το οποίο αυτό τραντζίστορ παίρνει τάση πάλι και αυτό μετά την αντίσταση προστασίας. Άρα τι έχουμε πετύχει? Εάν αυτό το ενώσουμε εδώ πέρα, για να το δούμε. Λοιπόν, όταν αυξάνει η τάση στο πρωτεύον, αυξάνει και στο δευτερεύον, αυξάνει και σε αυτό εδώ η ανορθωμένη. Αυτό τι σημαίνει? Η οπτοδίωδος αυξάνει το φως της, ανοίγει περισσότερο το φωτοτραντζίστορ, οπότε αρχίζει να έχει περισσότερο. Αυτό μειώνει την τάση στο πιν 1 της βάσης, αυτή εδώ, του τραντζίστορ, με αποτέλεσμα συντομεύει τους παλμούς που τροφοδοτεί το πρώτο τραντζίστορ. Με αποτέλεσμα, αφού μειώνει εδώ την τάση, αυτό αυξάνει την αντίστασή του και μειώνει, με αποτέλεσμα να μειώνει μετά εδώ πέρα την τάση στο πρωτεύον. Πάμε τώρα στην καθεαυτού βλάβη που είχα στο μετά το δευτερεύον του μετασχηματιστή και ασχολούμαστε με τα δύο τυλίγματα, μόνο σε δύο τυλίγματα, στα οποία μετά την ανόρθωση είχα και το πρόβλημα. Το πρώτο που κάνουμε, ρίχνουμε μια οπτική καλή ματιά. Βλέπουμε ότι στην οπτική καλή ματιά έχουμε πρόβλημα με δύο πυκνοτές, τον C1132 και τον C1126. Βλέπουμε ακόμα ότι 4 στάσεις μας λείπουν. Αυτή είναι 0, και αυτή ήταν 0, και εδώ πέρα είναι μειωμένες έναντι του κανονικού. Εδώ πρέπει να πω ότι αφόσον έχουμε ένα τροφοδοτικό το οποίο έχει δουλέψει πολλά χρόνια και βρίσκουμε και πυκνοτή ή πυκνοτές καμένους, τους αλλάζουμε όλους. Από εκεί και πέρα η δεύτερη ματιά είναι να ελέγξουμε πολύ καλά τις διόδους, το οποίο δεν το έκανα στην αρχή και αυτό μου στοίχησε.
γιατί στην πορεία έπρεπε να αλλάξω και αυτό εδώ το τραντζίστορ και σαν αποτέλεσμα το καινούργιο που έβαλα το έκαψε. Με βάση όμως αυτό το μηχανηματάκι βρήκα ότι η δίωδο Zener την οποία μετρούσα, που κάνει πόλωση σε αυτό εδώ, μετρούσα, μου την έδειχνε κανονική, αλλά στην πραγματικότητα η δίωδο Zener είχε μια διαρροή, αντί να κρατάει την τάση στα 13,1 V, στα 2-2,5 V γινόταν αγώγιμη, με αποτέλεσμα μια δεύτερη τάση που παίρνει από αυτό εδώ το τύλιγμα για να το πολλώσει στη βάση και να ανοίξει αυτό, να πάρει τάση και να τη βγάλει εδώ πέρα. Έκλεινε πολύ νωρίτερα, με αποτέλεσμα και εγώ ήταν το τραζίστρο. Ψιλοαπογοητεύτηκα, μετά κατάλαβα ότι κάτι δεν μετράω καλά, τα έβαλα με τις διόδους Zener, την ξύλωσα από πάνω, την έβαλα στο μηχανηματάκι αυτό και είδα ότι είχα πρόβλημα. Μόλις την άλλαξα αυτήν και τους δύο πυκνοτές, επανήλθε η τάση αυτή εδώ. Επανήλθε η τάση αυτή εδώ και έμειναν, το κλείνω αυτό, και έμειναν 3 τάσεις. Έμεινε, δεν είχαμε τάση εδώ, σωστή, εδώ και εδώ. Να το δω με πιο κοντινό πλάνο. Το πρόβλημα που είχαμε, το μετασχηματιστεί, ανόρθωση, έρχεται μια τάση εδώ και περιμένει να περάσει, να βγει στο ποδαράκι 2 που είχαμε 0 τάση. Κάψαμε 2 φορές το τραντζίστορ, γιατί αυτή εδώ δεν ελεγχόταν με το πολύμετρο. Το πολύμετρο μου την έδειχνε ότι είναι σωστή, ενώ είχα διαρροή. Μετά το πήρα είδηση, την ελέγξαμε εδώ πέρα και την αλλάξαμε και τραντζίστορο αντίστοιχο και δούλεψε. Βάζοντας και αυτόν τον πυκνοτή, αλλάζοντας και αυτόν τον πυκνοτή, αυτή ανέβηκε αυτή η τάση, έγινε 12 και μας έμειναν αυτές οι 2 τάσεις. Ποδαράκι 7 και ποδαράκι 8, η οποία και οι δύο είναι γύρω στα 3 V, πράγμα που δεν μπορούν να δουλέψουν τα switching και τα ολοκληρωμένα μέσα στο Panasonic το βίντεο. Πρέπει τώρα να δούμε, αυτές οι τάσεις βγαίνουν από το STK5391, είναι ποδαράκι 2 και ποδαράκι 3. Αυτά εδώ έρχονται εδώ πέρα και οι 2 τάσεις είναι μειωμένες. Πρέπει να δούμε εάν η είσοδος τους είναι κανονική, που παίρνει από εδώ και μπαίνει εδώ πέρα, είναι 6,1 V, όχι λάθος έδειξα εδώ, έχει νομίζω ποδαράκι, για να το δούμε, εδώ θα το δούμε, ναι, ωραία, εδώ θα το δούμε, σωστά. Λοιπόν, έχουμε μία τάση εισόδου 6,5 στο 4 ποδαράκι που δίνει στα 2 τροφοδοτικά. Αυτό δεν ασχολούμαστε καθόλου, είναι όλα ok. Να την παίρνει κανονικά την τάση 6,5 και μου βγάζει, αντί να μου βγάζει 5,4 μου βγάζει 3,2 και για 5,1 μας βγάζει 3. Εδώ πια τα πράγματα είναι εύκολα, θέλει αντικατάσταση αυτό εδώ. Όταν το αντικαταστήσουμε αυτό 99%, γιατί με τα παλμικά τροφοδοτικά δεν μπορεί να είσαι ποτέ σίγουρος, θα διορθωθούν αυτές οι 2 τάσεις. Είπαμε, αυτές 2 τις διορθώσαμε αλλάζοντας το STK 5391D, θα διορθωθούν αυτές οι τάσεις. Πάμε να το κάνουμε. Πληροφορίες στην Πάτρα στο 2610 621 261 και στην Καλαμάτα στο 2721 101 111. Η απόλυτη πολυτέλεια σε τιμή πολύ τέλεια. Για να το δούμε τώρα που το αλλάξαμε, τι έχουμε κάνει. Πάμε ποδαράκι 2. Πολύ ωραία, επανήλθε η τάση και ποδαράκι 3. Πολύ ωραία. Λογικά τώρα αν το τοποθετήσουμε το switching τροφοδοτικό, μου αρέσει να το λέω περισσότερο παλμικό τροφοδοτικό,
θα πρέπει να δουλέψει. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, ας τοποθετήσουμε το τροφοδοτικό μας στο μηχάνημα μέσα. Το τρανζίστορ που ήταν να μπει εδώ πέρα το έχουμε βάλει από κάτω μαζί με τη δίωδο Zener, η οποία μας έκανε τη ζημιά την πρώτη φορά που δεν είχαμε καταλάβει ότι έχει διαρροή. Θα το κλείσουμε λίγο πρόχειρα για να το δοκιμάσουμε. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό και πολύπλοκο switching τροφοδοτικό της Panasonic. Το μόνο που με βρίσκει λίγο αρνητικό είναι στον κονέκτορα, ότι θα μπορούσαν εδώ να έχουν κάνει καλύτερη δουλειά και να έχουν καλύτερο κονέκτορα. Ένα λάθος να κάνει, στραβούν αμέσως τα ποδαράκια, είναι πολύ ψηλά και δεν θέλει πολύ να κοπούνε, να σπάσουν ή να βρακυκλώσουν και να νομίζω ότι έχουν πάει στη θέση τους, ενώ στην πραγματικότητα είναι βρακυκλωμένα. Γι' αυτό θέλει πολύ προσοχή εδώ, είναι όλα τα λεφτά για να μην κάνουμε ζημιά τώρα εμείς. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι καλά. Ωραία. Το τοποθετούμε μέσα και πάμε για να δοκιμάσουμε το βίντεο. Άνοιξε το δρόμο σου. Θέλω να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε αυτό το βιντεάκι. Το αφιερώνω στον αείμνηστο καθηγητή μου ηλεκτρονικών Σινιάρη από τις σχολές Κοντοράδη 1974. Ευχαριστώ.